Είναι για το site του σχολείου, παιδιά, εντάξει. Ναι. Πρέπει να γίνει αυτή η δουλειά. Ένα παιδί κοφό λοιπόν, που γεννιέται κοφό, δεν μπορεί να το κάνει. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν παιδιά κοφά που είναι στην ομάδα μας, που πολύ μεγάλη προσπάθεια, με λογοθεραπεία, με μεγάλη φροντίδα από τους γονείς τους, που τους μάθανε φτώκο τα γράμματα. Υπάρχουν παιδιά τα οποία σήμερα είναι 35-34 χρονών κορίτσια που έχουν τελειώσει αρχιτεκτονικές, έχουν τελειώσει νομικές, είναι μητέρες, έχουν παιδιά και κάποιες από αυτές μιλάνε χωρίς να καταλαβαίνετε ότι είναι κοφές. Μιλάνε χωρίς να ακούνε. Γιατί κάνανε τη δικιά τους προσπάθεια. Από εκεί και μετά είναι και οι βαρύκολοι. Δηλαδή, αυτοί που δεν ακούνε και στα δύο αυτιά, δηλαδή η αναπηρία πρέπει να είναι και στα δύο οπωσδήποτε, όπως ο τυφλός είναι και στα δύο μάτια, δεν μπορεί να είσαι τυφλός με ένα μάτι. Λοιπόν, και πρέπει να έχουν συγκεκριμένη αναπηρία, δηλαδή το καλύτερο από τα δύο βαρύκοα αυτιά να μην ακούει κατά 55%. Μπορεί να είναι 0, δηλαδή 100% κόφωση και 70. Μπορεί να είναι 80 και 60. Αλλά πρέπει να είναι αυτό το ποσοστό για να μπορέσει και να δικαιούται να παίξει σε εθνικές ομάδες. Και αυτά τα πράγματα γίνονται ακουογράμματα, στέλνονται στην Διεθνή Ομοσπονδία και από εκεί και πέρα βγάζει το δελτίο και λέει ναι, αυτός ο αθλητής μπορεί να παίξει. Okay. Να σας πω επίσης ότι τα περισσότερα παιδιά από αυτά, και αυτό είναι το εντυπωσιακό, είναι ότι μάθανε το μπάσκετ και γίνανε αθλητές και μάλιστα υψηλού επίπεδου μέσα σε ομάδες ακουών. Και αυτό πρέπει να σκεφτείτε πόσο δύσκολο είναι, γιατί παρόλο που κάποιοι έχουν τα ακουστικά τους, τα οποία βέβαια στα παιχνίδια είμαστε υποχρεωμένοι να βγαίνουν για να έχουμε όλοι τους ίδιους κανόνες, καταλαβαίνετε τι είναι, είναι σαν να πάμε εμείς να μάθουμε μπάσκετ σε μια ομάδα κοφών, οι οποίοι συνεργούν με την νοηματική. Έτσι. Το ίδιο με αυτούς, και με τους άντρες και με τις γυναίκες και με όλα τα υπόλοιπα παιδιά, γιατί ανεβάσαν το επίπεδό τους, μπήκαν στους ακούοντες, συμμετείχαν στις ομάδες τους και σήμερα υπάρχουν παιδιά που παίζουν στην Α2, στην Α1 ή σε ειδικά πρωταθλήματα επί σειρά ετών και κοφά και βαρικόα σε ομάδες να αναγράφονται τα ονόματά τους στις εφημερίδες σαν βασικά μέλη χωρίς να αναγνωρίζεται καμία πλέον αναπηρία. Αυτές είναι μερικές εικόνες από τις διοργανώσεις που έχουμε πάει. Αυτή εδώ στην Ταϊβάν ήταν μια πολύ μεγάλη διοργάνωση το 2000 που έγινε και ήταν πραγματικά πάρα πολύ εντυπωσιακή η παρέλαση και μια φοβερή διοργάνωση. Πάμε παρακάτω. Εδώ είναι η κατάταξή μας και των ανδρών και των γυναικών. Οι άντρες είναι εδώ, βλέπετε ότι είναι στην έκτη θέση στην παγκόσμια κατάταξη του μπάσκετ. Έτσι. Και εδώ είναι οι γυναίκες. Κοφών, μιλάμε μόνο για κοφών, στην παγκόσμια κατάταξη επίσης του μπάσκετ. Άλλη κατάταξη στο ποδόσφαιρο, άλλη κατάταξη στα υπόλοιπα αθλήματα. Εγώ σας δείχνω αυτή τη στιγμή μόνο για την καλαθοσφαίριση. Και τώρα θα πούμε κάτι το οποίο πραγματικά είναι ένα μικρό παραμύθι και εμείς το ζήσαμε σαν πραγματικότητα κιόλας. Φέτος το καλοκαίρι η Ομοσπονδία κατάφερε να διοργανώσει το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα στη Θεσσαλονίκη. Ήταν μια διοργάνωση που την είχε αναλάβει από το 2013. Δυστυχώς κάθηκαν κάποιοι αλλάξαν κάποιοι νόμοι και τελικά η διοργάνωση δεν δικαιούταν βάσει νόμου χρηματοδότηση από την πολιτεία. Αποφασίσαμε λοιπόν να επιτρέψουμε όλοι οι άνθρωποι της Ομοσπονδίας και βέβαια και εγώ μαζί με τον συνάδελφό μου, τον Διονύση Γαζή, που είμαστε αποσπασμένοι εκεί, να βοηθήσουμε τους ανθρώπους γιατί είναι όλοι κοφτοί και να βοηθήσουμε λίγο στην επικοινωνία. Χτυπήσαμε ό,τι πόρτα υπήρχε, πήγαμε παντού και όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, αυτό το πράγμα έγινε γιατί
μαζεύτηκε μια τεράστια λυσίδα ανθρώπων, όχι μόνο των εθελοντών που ήταν πάνω στους αγώνες και κάνανε ένα σωρό δουλειές, εθελοντών κατά τη διάρκεια για να το στήσουμε. Γιατί ήταν στη Θεσσαλονίκη, καλύψαμε την απόσταση, καλύψαμε τα έξοδα, καλύψαμε τις υπηρεσίες, καλύψαμε τα προϊόντα και βέβαια ήρθαν και λεφτά. Και τελικά έγιναν οι αγώνες. Αυτή είναι μια μικρή αφίσα που κυκλοφόρησε και βέβαια πήρε και κάποια μεγάλη διάσταση γιατί μας στήριξε πάρα πολύ και ο Δήμος Θεσσαλονίκης και η Περιφέρεια Αττικής και η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού και η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και η Αντιπεριφέρεια με την κυρία Πατουλίδου στη Θεσσαλονίκη. Και τελικά διεξήχθη από τις 24 Ιουνίου μέχρι τις 2 Ιουλίου του 2016. Καταφέραμε και φέραμε 11 χώρες, 21 ομάδες, 11 ανδρών και 10 γυναικών και 350 κοφούς αθλητές, οι οποίοι μείνανε όλοι μαζί σε ένα συγκεκριμένο ξενοδοχείο, αυτή η διόβιλη των ανδρών και των γυναικών. Όλες αυτές οι ομάδες που βλέπετε συμμετείχαν, μαζί βέβαια και οι εθνικές της ομάδας. Εδώ είναι τα γήπεδα στα οποία διεξήχθηκαν οι αγώνες. Εδώ γίνεται η τελική στα 30 μέλη που φαντάζομαι. Το Μετροπολιτικό Χριστό Γυμναστήριο Καλαμαριάς. Το γήπεδο της ΣΑΝ που μας παρακολούθησαν όλα δωρεάν. Γι' αυτό σας λέω ότι έγινε ένα θαύμα πραγματικό για να γίνει αυτό το πρωτάθλημα. Δηλαδή σκύψαν όλοι σαν να ήταν κάτι εντελώς δικό τους. Δεν είπε κανένας όχι. Όλοι λέγανε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Και χρωστάνε πάρα πολλούς ανθρώπους. Οι αποστολές φιλοξενήθηκαν στο ξενοδοχείο Grand Hotel, το οποίο επίσης μας βοήθησε πάρα πολύ και έκανε ό,τι μπορούσε και δεν μπορούσε για να συμμαζέψουμε πράγματα, γιατί τα προβλήματα ήταν μόνιμα πολλά και δύσκολα. Και εδώ βλέπετε μερικούς από τους χορηγούς μας που φροντίσαμε να τους επικοινωνήσουμε με τη βοήθεια του TV100 και του FM100 με τη μεσολάβηση του Δήμου. Οι αγώνες μεταδόθηκαν και διαδικτυακά και μέσω του TV100 απευθείας και η τελετή έναρξης. Και όλοι αυτοί βάλανε ένα λιθαράκι, μπορεί και 2 και 3, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε τη διοργάνωση. Πήγαμε λοιπόν και συμμετείχαμε. Οι άντρες δυστυχώς πήγαν στην 5η θέση και αυτό μας στεναχώρησε πολύ, αλλά τελικά οι γυναίκες τα κατάφεραν και όπως βλέπετε εδώ, όταν η ελληνική σημαία είναι στο κέντρο, σημαίνει ότι είναι η πρώτη θέση. Μετά από... Θέλω να σας πω ότι κάθε φορά που μιλάω για την εθνική ομάδα, νομίζω ότι κλέβω λίγη δόξα τα παιδιά, γιατί και για επικοινωνιακούς λόγους έχω βγει σε πάρα πολλά site, ραδιόφωνα, έχω μιλήσει, γιατί αναγκαστικά πρέπει να το κάνω, κάποιος θα μιλήσει. Θέλω να σας πω ότι αυτές οι στιγμές που ζήσαμε στη Θεσσαλονίκη, με αυτές τις κυρίες πραγματικά του μπάσκετ, ήταν κάτι μοναδικό. Όχι απλά ξεπεράσαν τον εαυτό τους, όχι αγγίξαν την επιτυχία, γιατί την επιτυχία την αγγίζουν έτσι κι αλλιώς μόνο και μόνο με αυτά που θυσιάζουν για να βρίσκονται στην εθνική ομάδα. Ήμασταν για 40 μέρες προετοιμασία, το τελικό στάδιο, μακριά από τα σπίτια μας, αφήσαμε παιδιά, οικογένεια, γονείς, δουλειές. Κάναμε την πιο καλύτερη προετοιμασία που υπάρχει για να μπορούμε να είμαστε έτοιμοι να ανταγωνιστούμε και να πάρουμε μέρος στην πατρίδα μας σε ένα ιδιαίτερο πρωτάθλημα που θα μπορούσαμε να χτυπήσουμε μια θέση. Στην άκρη του μυαλού μας ήταν πάντα το χρυσό μετάλλιο, αλλά κανένας δεν το έλεγε, αλλά το αποδείξανε μέσα στο γήπεδο. Γίναν πάρα πολλά αφιερώματα, τηλεοράσεις, έντυπος τύπος, διαδικτυακά. Νομίζω ότι αυτό που εγώ κατάφερα με αυτά τα παιδιά είναι ότι τις έκανα πανελληνίως γνωστές όσο μπορούσα, γιατί τους άξιζε, γιατί παλεύουμε μαζί από το 2011 και το μόνο που περνάμε είναι δυσκολίες. Οι ευχάριστες στιγμές είναι πολύ λιγότερες από τις δύσκολες και από τις απογοητεύσεις. Είναι όμως τόσο δυνατές που πραγματικά είμαστε όχι οικογένεια, κάτι παραπάνω από οικογένεια. Υπάρχει έννοια της αγάπης, της αφοσίωσης. Βάλτε ό,τι αθλητικό όρο και μπορείτε να φανταστείτε και είναι όλοι αυτοί μέσα στην ομάδα. Ουσιαστικά είμαστε περήφανοι που τους υπηρετούμε. Εγώ δηλαδή θεωρώ τον εαυτό μου και περήφανο και ευλογημένο που βρέθηκα με αυτά τα παιδιά, γιατί πραγματικά μας δείχνουν τον δρόμο και εμείς απλώς τους βοηθάμε να τον ακολουθήσουμε. Θα τα πω τα ονόματα, δεν μπορώ να μην τα πω, γιατί κάθε φορά που πάω πρέπει να τα λέω. Η Χαϊνά Ιανθή, η Πανακατσάνη Ηλία, η
η Αγαγιώτου, η Λαμπρινή, η Κοτσιριά, η Στάλα, η Μελίνη, η Δήμητρα, η Βεράνη, η Χρύσα, η Κουλτούρη, η Ιωάννα, υπάρχουν η Κωνσταντίνα, η Παντάρα, η Στεφανία και οι εκτός ομάδες, η Κοτσιά αυτή η Αλεξάνδρου. Είναι μερικές σκηνές, όπως βλέπετε, από τα αποδυτήρια. Χρησιμοποιήσαμε διάφορα πράγματα, όπως κάνει η καλή συνάδελφος εδώ, για να μπορούμε να εξισώσουμε τα παιδιά. Ήταν πολύ λίγα τα μέσα που είχαμε, αλλά ήταν πολύ δυνατή η ψυχή που δείξαν και πραγματικά παρασύραν όλο τον κόσμο που έρχεται και τις είδε, συγκίνησαν τον κόσμο και πραγματικά μας έχουν δώσει μια εμπειρία για όλη μας τη ζωή. Το όνειρό μας θα συνεχιστεί, γιατί το καλοκαίρι του 2017 η ομάδα έχει πάρει δίκαια το εισιτήριο για τους Ολυμπιακούς Αγώνες Κοφών που θα γίνουν στη Σαψούτα της Τουρκίας. Πιστεύω ότι ως εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Υπήρου και δικαιούται και μπορεί να διεκδικήσει ένα Ολυμπιακό μετάλλιο σε αυτούς τους αγώνες. Σας θέλουμε να μας παρακολουθείτε. Μπορείτε να πατάτε στο ίντερνετ και να βλέπετε τι κάνουμε. Υπάρχουν πάρα πολλά site τα οποία αναφέρονται στην εθνική ομάδα. Υπάρχει ένα site των κοριτσιών και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να δείτε ακόμη ένα αφιέρωμα που